Καβουρδιστό πολίτικο πιλάφι. Υλικά: ένα φλιτζάνι ρύζι μπασμάτι, μισή φωλιά φιδές, 20 γραμμάρια κουκουνάρι, 40 γραμμάρια βούτυρο, 2 φλιτζάνια νερό, αλάτι, πιπέρι. Σε μία μικρή κατσαρόλα ζεσταίνουμε το βούτυρο. Αν θέλετε να βλέπετε περισσότερες συνταγές, κάντε εγγραφή στο κανάλι του Φοντουρισμού. Γράψτε μας στα σχόλια τις εντυπώσεις και τις συμβουλές σας. Ρίχνουμε τον φιδέ θρηματισμένο. Αφήνουμε να ροδίσει ελαφρά. Προσοχή, μην καεί. Προσθέτουμε το κουκουνάρι και ροδίζουμε ελαφρά και αυτό. Ρίχνουμε στην κατσαρόλα και το ρύζι. Ανακατεύουμε καλά. Αδειάζουμε το νερό. Ρίχνουμε αλάτι και πιπέρι. Χαμηλώνουμε τη φωτιά και αφήνουμε να βράσει για 8 περίπου λεπτά, μέχρι να απορροφηθεί όλο το νερό. Κλείνουμε το μάτι της κουζίνας, σκεπάζουμε την κατσαρόλα με ένα κομμάτι χαρτί κουζίνας και αφήνουμε το ρύζι να ξεκουραστεί για 15 λεπτά. Αν σας άρεσε το βίντεο κάντε like και αν θέλετε να βλέπετε περισσότερες συνταγές, κάντε εγγραφή στο κανάλι του Φοντουρισμού. Γράψτε μας στα σχόλια τις εντυπώσεις ή τις συμβουλές σας.